τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Εις 3 η ώρα θα πάμε με τη Μέα. 3 η ώρα θα πάμε με τη Μέα. Αμέσως. Μπορείς να σας προλάβουμε. Κάτι πολύ, πολύ ευτυχισμένο. Τι? Περιμένουμε ένα μωράκι να βγει από εδώ. Όχι η γιαγιά. Θα λέω ναι άμα με ρωτάνε. Το έχω αποφασίσει. Σου εύχομαι και στα δικά σου γιαγιά. Ευχαριστώ και εσύ να χαίρεσαι τα εγγόνια σου, Βασίλη. Ναι, το σκέφτηκα αυτό. Αυτό είναι το μολό μας! Αυτό είναι το μολό μας!